Οι γατόπαρδοι είναι φυσικά μοναχικοί, αλλά ορφανά γατάκια θα αναζητήσουν μια υποκατάστατη φιγούρα για ασφάλεια. Χωρίς μητέρα, οι αδελφάκια, η Σούρη δένεται με τον γερμανικό πειμενικό ως τον ακρογωνιαίο λίθο της. Ο τεράστιος σκύλος πλησίασε το μικρό γατάκι με ήρεμο περιέργεια και σχεδόν αμέσως το αποδέχτηκε, επιτρέποντας στη μικρή γατόπαρδα να τυλιχτεί με ασφάλεια στη χοντρή του γούνα για ζεστασιά. Το μικρό άγριο γατάκι, τρέμοντας και επιφυλακτικό, φάνηκε να αναγνωρίζει κάτι στο ήρεμο σκύλο. Αλλά αυτό δεν ήταν καν το πιο απροσδόκητο μέρος. Λίγο μετά την επιστροφή της Σούρη στο σπίτι, ο γερμανικός πειμενικός ήταν ήδη έγκυος. Και τότε το σώμα του σκύλου άρχισε να αλλάζει, κουβαλώντας ένα μυστικό που θα αναδιαμόρφωνε αυτή την απίθανη οικογένεια με τρόπο που κανείς δεν περίμενε. Αυτό που συνέβη αργότερα μεταμόρφωσε αυτόν τον ασυνήθιστο δεσμό σε κάτι αξέχαστο. Πριν ξεκινήσουμε, πατήστε το κουμπί του like και βεβαιωθείτε ότι έχετε εγγραφεί αν δεν έχετε κάνει ήδη και πατήστε το κουδούνι των ειδοποιήσεων ώστε να μην χάσετε καμία νέα ιστορία. Ο ζωολογικός κήπος βρισκόταν στην άκρη ενός δευτερεύοντος δρόμου έξω από το Λάραμι, Wyoming, πίσω από μια ηλιόλουστη πινακίδα που έγραφε «Αγριότητες ανοιχτές καθημερινά». Την Τρίτη πρωί στα τέλη Απριλίου, ο ουρανός ήταν κοφτός, γαλάζιος και εκτεταμένος, τύπος καθαρού ανοιξιάτικου πρωινού, που έκανε τις γύρω πεδιάδες να μοιάζουν σχεδόν ζωγραφισμένες. Η Κέιτ Μερέλ είχε οδηγήσει 2 ώρες από το Cheyenne για να φτάσει εδώ και τίποτα στη γη δεν τέριαζε με το όνομά της. Η Κέιτ ήταν δημοσιογράφος για την άγρια φύση σε ένα περιφερειακό περιοδικό που καλύπτει τη διατήρηση και την αξιοποίηση γης σε όλο το ορεινό δυτικό τμήμα. Είχε λάβει μια πληροφορία πριν από 3 εβδομάδες από μια τεχνικό κτηνιάτρου που είχε δουλέψει για λίγο στη μονάδα πριν παραιτηθεί. Ο τεχνικός είχε περιγράψει υπερπληθυσμένες περιφράξεις, ζώα χωρίς σωστή διατροφή και προσωπικό, που αντιμετώπιζε τα ζώα κυρίως ως αντικείμενα φωτογράφησης για επισκέπτες με χρήματα. Από τότε, η Κέιτ πέρασε την εβδομάδα επαληθεύοντας τους ισχυρισμούς, κάνοντας κλήσεις στα γραφεία ευημερίας των ζώων της πολιτείας και τελικά συνοδεύοντας έναν Bud Cunning, επιθεωρητή από την Υπηρεσία Θηραμάτων και Ψαριών του Wyoming, σε μια επιθεώρηση. Αυτό που βρήκαν ήταν χειρότερο από ό,τι περίμενε. Το γατόπαρδο γατάκι βρισκόταν σε μια σειρμάτινη κλούβα σε ένα αποθηκευτικό δωμάτιο στο πίσω μέρος, χωρισμένο από τον κύριο χώρο έκθεσης. Ήταν περίπου 5 ή 6 εβδομάδων, πολύ μικρό για να έχει απομακρυνθεί από τη μητέρα του. Το προσωπικό ισχυρίστηκε ότι είχε αγοραστεί από ιδιωτικό εκτροφέα, αν και κανένα έγγραφο δεν επιβεβαίωνε αυτό. Ήταν αδύνατο. Εμφανώς, Βορ, Ζίεν, με τα πλευρά του, να πιέζουν ελαφρά το στήλβωτο τρίχωμά του κάθε φορά που αναπνέει. Δεν είχε λάβει καμία εμπλουτιστική τροφή, καμία σωστή στρομνή και σύμφωνα με τα ξεραμένα υπολείμματα τροφής στο πιάτο του, δεν είχε τραφεί πρόσφατα. Καθόταν πολύ ακίνητο στη γωνία της κλούβας και δεν έκανε κανέναν ήχο όταν η Κέιτ πλησίασε. Αυτή η ακίνητη στάση αποτελούσε το δικό της είδος συναγερμού. Ο επιθεωρητής κατέγραψε τα πάντα. Μέχρι το μεσημέρι, η εγκατάσταση είχε καταγγελθεί σε πολλαπλές περιπτώσεις και είχαν ξεκινήσει οι διαδικασίες για τη μεταφορά των ζώων σε αδειοδοτημένες εγκαταστάσεις. Το γατόπαρδο γατάκι, ως η πιο εύθραυστη περίπτωση, είχε εγκριθεί για άμεση αφαίρεση. Η Κέιτ είχε προγραμματίσει εκ των προτέρων με ένα κέντρο αποκατάστασης άγριων ζώων στο Cheyenne, ένα που είχε γράψει γη αυτό, και εμπιστευόταν και συμφώνησαν να πάρουν το γατάκι μόλις φτάσει. Το πρόβλημα ήταν ο χρόνος. Το κτηνιατρικό προσωπικό του κέντρου βρισκόταν στη μέση μιας έκτακτης εισαγωγής 3 τραυματισμένων αρπακτικών πουλιών και το απομόνωσό τους ήταν ήδη γεμάτο. Ζήτησαν από την Κέιτ να κρατήσει το γατάκι για μια βραδιά και να το φέρει την επόμενη μέρα. Η Κέιτ ήταν μια υπεύθυνη δημοσιογράφος. Όχι μια αποκαταστάτρια άγριων ζώων, αλλά είχε κάποια εμπειρία. Και η διευθύντρια του κέντρου, η Δάρτ, Πόλα Χέντριξ, της εξήγησε τις άμεσες ανάγκες φροντίδας μέσω τηλεφώνου. Η Κέιτ φόρτωσε την κλούβα στο πίσω κάθισμα του φορτηγού της και ξεκίνησε την πορεία νότια. Τη φώναξε Σούρη κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Δεν ήξερε γιατί. Ήταν απλώς το όνομα που ήρθε.
Το διαμέρισμα της Κέιτ στο Τσέιεν ήταν μονάδα δεύτερου ορόφου σε ένα κτίριο στο οποίο είχε μείνει 4 χρόνια. Ήταν τακτικό, μεσαίου μεγέθους και το μοιραζόταν με έναν 2χρονο γερμανικό πειμενικό που έλεγαν Νάις. Ο Νάις ήταν μαζί της από κουτάβι και είχε μεγαλώσει σε ήρεμο, προσεκτικό σκύλο. Όχι επιθετικό, όχι ανήσυχο, απλώς σταθερό, όπως συχνά είναι τα καλά εκπαιδευμένα εργασιακά φυλές σκύλων. Ήταν μεγάλος, με πυκνό μαύρο και καφέ τρίχωμα, χαρακτηριστικό της φυλής του, και είχε συνήθεια να τοποθετείται κοντά στην πόρτα κάθε φορά που άκουγε βήματα στις σκάλες. Η Κέιτ είχε καλέσει προηγουμένως, περνώντας από το λογικό της σενάριο. Ένα γατόπαρδο γατάκι και ένας οικιακός σκύλος υπό την ίδια στέγη για μια νύχτα έφερνε πραγματικό κίνδυνο. Σχεδίαζε να κρατήσει τη Σούρη στην κλούβα, τοποθετημένη στο επιπλέον δωμάτιο με την πόρτα κλειστή, και να κρατήσει τον Νάις στον κύριο χώρο διαβίωσης. Αυτό ήταν το σχέδιο. Νόμε. Ο Νάις καθόταν δίπλα στην πόρτα όταν η Κέιτ μπήκε, κρατώντας την κλούβα. Τα αυτιά του σκύλου έκαναν αμέσως μπροστά. Δεν γάβγισε. Τέντωσε τη μύτη προς την κλούβα και εισέπνευσε αργά, όπως κάνουν τα σκυλιά όταν επεξεργάζονται κάτι καινούριο και προσπαθούν να το καταλάβουν πριν αποφασίσουν πώς να αισθανθούν. Η Κέιτ έθεσε την κλούβα στο πάτωμα και παρακολούθησε. Ο Νάις την κύκλωσε μια φορά, μύρισε κατά μήκος του σειρμάτινου πλαισίου σε αρκετά σημεία και μετά κάθισε ακριβώς μπροστά της και κοίταξε μέσα. Η Σούρη ήταν τυλιγμένη στην πίσω πλευρά της κλούβας. Τα αυτιά της ήταν επίπεδα. Παρακολουθούσε το σκύλο με την ευρεία, αδιάκοπη προσοχή ενός νέου ζώου που δεν έχει ακόμη διακρίνει τι είναι επικίνδυνο και τι όχι. Δεν έβηξε. Δεν υποχώρησε περαιτέρω. Απλώς παρακολουθούσε. Ο Νάις κατέβασε αργά το κεφάλι της και άγγιξε απαλά με τη μύτη της το σειρμάτινο πλέγμα. Αναστέναξε μια φορά, μια ήρεμη, ομοιόμορφη αναπνοή, και μετά κάθισε ξανά. Μετά από μια στιγμή, η Σούρη μετακινήθηκε 3 βήματα μπροστά. Έπειτα, σταμάτησε. Μίνιμ πορβίμ πάνσο, μετά από βίμ. Μίνιμ πάνσο, μετά από μία γκόρμου. Ο Νάις περίμενε. Η Σούρη κινήθηκε ξανά μπροστά μέχρι να φτάσει αρκετά κοντά να αγγίξει το σειρματόπλεγμα με τη μύτη της. Τα 2 ζώα παρέμειναν έτσι για σχεδόν 1 λεπτό, χωρίς να κινείται κανένα και οι 2 αναπνέοντας. Ενώ η Κέιτ στεκόταν στην πόρτα της, παρατηρώντας κάτι για το οποίο δεν είχε ακόμα λέξη. Τροφοδότησε τη Σούρη με το γάλα που της είχε πει η Δρό. Χέντριξ να ετοιμάσει με τη μικρή σύριγγα που της είχε δώσει και το γατάκι έφαγε με λαχτάρα. Η Κέιτ ζέστανε μια πετσέτα και την τοποθέτησε μέσα στο κλουβί. Είχε σκοπό να το βάλει στο επιπλέον δωμάτιο και να κλείσει την πόρτα. Αντί για αυτό, την έβαλε στη γωνία του σαλονιού σε οπτική επαφή με το κρεβάτι της Νης, επειδή η Σούρη άρχισε να κάνει έναν λεπτό, διακεκομένο ήχο. Όχι ακριβώς κλάμα, αλλά ένα σήμα, και σταμάτησε όταν η Νης ξάπλωσε κοντά. Μέχρι τα μεσάνυχτα, η Νης κοιμόταν με το κεφάλι της στην μπροστινή της πατούσα, σε απόσταση περίπου 60 εκατοστών από το κλουβί. Η Σούρη είχε τυλιχτεί κοντά στα σύρματα στην πλευρά που ήταν πιο κοντά στο σκύλο. Κοιμόταν. Η Κέιτ κάθισε στον καναπέ για λίγη ώρα και τους παρακολούθησε και τελικά πήγε στο κρεβάτι της. Το επόμενο πρωί, ο Δατ Χέντριξ αξιολόγησε τη Σούρη στο κέντρο και επιβεβαίωσε ότι ήταν υποσιτισμένη, αλλά γενικά σε καλή κατάσταση για μια γατάκι της ηλικίας της. Της έδωσαν ένα σωστό πρόγραμμα διατροφής και την παρακολουθούσαν στενά. Νάμς. Το σχέδιο ήταν να περάσει τις επόμενες εβδομάδες στη φροντίδα του κέντρου, όσο θα αυξανόταν το βάρος και η δύναμή της, και στη συνέχεια να αξιολογηθεί για μακροπρόθεσμη τοποθέτηση. Οι κογιότ δεν επιτρέπεται νόμιμα να διατηρούνται ως κατοικίδια στο Wyoming και ο στόχος για τα περισσότερα νεαρά άγρια ζώα που λαμβάνονται υπό αυτές τις συνθήκες είναι η τελική μεταφορά σε ένα διακεκριμένο καταφύγιο ή εκπαιδευτικό ίδρυμα. Το κέντρο είχε ένα μικρό εσωτερικό δωμάτιο περίφραξης για τις γάτες κατά τα πρώτα στάδια αποκατάστασης, έναν χώρο σχεδιασμένο να περιορίζει την ανθρώπινη επαφή και να ενθαρρύνει τον φυσικό δισταγμό. Κάτι που ήταν κρίσιμο εάν υπήρχε οποιαδήποτε πιθανότητα τελικής απελευθέρωσης. Για τις κογιότ που ήταν πολύ μικρές για να επιβιώσουν μόνες τους και είχαν συνηθίσει στην ανθρώπινη παρουσία,
Το περίφραγμα εξακολουθούσε να λειτουργεί ως μεταβατικός χώρος πριν ληφθούν αποφάσεις για την τοποθέτησή τους. Η Σούρι μεταφέρθηκε εκεί, μετά την αρχική σταθεροποίηση της υγείας της, που πήρε περίπου 10 ημέρες. Σέρνη. Εκείνες τις στιγμές άρχισαν τα πράγματα να αλλάζουν. Η Σούρι είχε τρεφόταν σταθερά και ξεκουραζόταν καλά μέσα στο κλουβί στο διαμέρισμα της Κέιτ κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων 10 ημερών. Η Κέιτ την έπαιρνε κάθε πρωί για ταΐσματα και έλεγχο στο κέντρο και στη συνέχεια την πήγαινε σπίτι κάθε βράδυ. Μια προσωρινή arrangement που επέτρεψε ο Δάτρα Χέντριξ, δεδομένης της εύθραυστης κατάστασης της Γατάκη και του περιορισμένου χώρου στο κέντρο. Μόλις η Σούρι μετακόμισε πλήρως στο δωμάτιο περίφραξης, η επαφή με την Κέιτ μειώθηκε σε προγραμματισμένες επισκέψεις και κάθε επαφή με την Ις σταμάτησε τελείως. Μέσα σε 48 ώρες η συμπεριφορά της άλλαξε σημαντικά. Η Σούρι σταμάτησε να τρώει αυθόρμητα. Ξαναχρειάστηκε να της χορηγηθεί τροφή με σύριγγα. Πήρε θέση κοντά στον τοίχο πίσω από το περίφραγμα και αντιδρούσε αμυντικά όταν πλησίαζαν το πόρμηνα. M4. Their mate is nice pandable. Προσωπικό, όχι επιθετικά, αλλά με τα flattened ears και το σταθερό βλέμμα ενός ζώου σε κατάσταση διαρκούς στρες. Κοιμόταν άσχημα. Το προσωπικό σημείωσε ότι τρομάζει από ήχους που προηγουμένως αγνοούσε. Ο Δρά Χέντριξ το κατέγραψε προσεκτικά. «Δείχνει σημάδια οξέως στρες», είπε στη Κέιτ σε μια τηλεφωνική κλήση. «Δεν είναι ασυνήθιστο σε ορφανά γατάκια που έχουν σχηματίσει νωρίς δεσμό. Η μετάβαση σε ένα μόνο περίφραγμα αποτελεί σημαντική διαταραχή». Η Κέιτ πήγε με το αυτοκίνητο και κάθισε έξω από το δωμάτιο περίφραξης για μια ώρα. Η Σούρι δεν πλησίασε. Έμεινε πίσω στον τοίχο και παρακολουθούσε την πόρτα. Στο σπίτι, εν τω μεταξύ, η Νις είχε αρχίσει να συμπεριφέρεται διαφορετικά. Δεν ήταν καταστρεπτική ή ανήσυχη με εμφανή τρόπο, αλλά ήταν ανήσυχη. Δεν φάνει τρόπο. Είχε αρχίσει να περνάει μεγάλες περιόδους κοντά στην πόρτα του επιπλέον δωματίου, εκεί όπου είχε αποθηκευτεί προσωρινά το κλουβί. Και επίσης, κύκλιζε τη γωνία του σαλονιού όπου είχε καθίσει το κλουβί κατά τις νυχτερινές εκείνες ημέρες. Η Κέιτ παρατήρησε ότι μύριζε την πετσέτα που είχε καλύψει το κλουβί, την οποία δεν είχε ακόμη πλύνει, και την άφησε διπλωμένη στο ράφι του μπάνιου. Κάλεσε τη Δρόπ. «Χέντριξ, νομίζω ότι πρέπει να την ξαναφέρω», είπε. «Έστω και προσωρινά». Υπήρξε μια παύση. «Η ανησυχία», είπε η Δρόκτα. «Χέντριξ, είναι η συνηθιότητα. Αν συνεχίσει να δεσμεύεται με το σκύλο και το περιβάλλον του σπιτιού σου, οι πιθανότητες της για τοποθέτηση σε πρόγραμμα επαφής με άγρια ζώα μειώνονται. Στην ουσία, θα παίρναμε εμείς την απόφαση γη αυτήν». «Δεν τρώει», είπε η Κέιτ. «Είναι σε κατάσταση στρες εδώ και 2 ημέρες. Οποιοδήποτε παράθυρο είχαμε για πρόγραμμα επαφής με άγρια ζώα, δεν νομίζω ότι αυτή η γατάκη προσανατολίζεται προς αυτήν την κατεύθυνση. Έχει αποτυπωθεί νωρίς. Αυτό συνέβη πριν έρθει σε μένα». Μια ακόμα παύση. «Την ξαναφέρετε», είπε η Δρόφτα. «Χέντριξ, θα επανεκτιμήσουμε την μακροπρόθεσμη τοποθέτηση με αυτήν την κατανόηση». Η Κέιτ πήρε την Σούρι εκείνο το απόγευμα, μετέφερε το κλουβί από την μπροστινή πόρτα. Το έβαλε στην ίδια γωνία του σαλονιού και άνοιξε την μεταλλική πόρτα. Η Νις ήδη ήταν εκεί, λίγα βήματα πίσω, με την ουρά χαμηλά και ακίνητη, παρακολουθώντας. Η Σούρι βγήκε αργά από το κλουβί, σταμάτησε στη πύλη και μετά περπάτησε κατευθείαν προς την Νις και πίεσε το κεφάλι της στο μπροστινό πόδι του σκύλου. Η Νις χαμήλωσε τη μύτη της και την πίεσε απαλά στην πλάτη της γατούλας. Έμειναν έτσι για λίγο και μετά ξάπλωσε δίπλα της. Η Κέιτ πήρε μια ανάσα που κρατούσε εδώ και 2 ημέρες. Η Σούρι έφαγε εκείνο το βράδυ, έφαγε και το επόμενο πρωί. Δεν επέστρεψε στο κλουβί για ύπνο. Τις επόμενες εβδομάδες, οι δύο εγκαταστάθηκαν σε ένα μοτίβο που ήταν αρκετά σταθερό για να παρατηρείται και να καταγράφεται. Η Σούρι ακολουθούσε την Νις μέσα στο διαμέρισμα όπως μια γατούλα ακολουθεί τη μητέρα της. Όχι συνεχώς, αλλά με μια επιμονή, σαν να ήταν η Νις ένα σταθερό σημείο που έπρεπε να διατηρεί μέσα στην εμβέλεια. Από την πλευρά της, η Νις ήταν ανεκτική με τρόπο που ξεπερνούσε την παθητική αποδοχή. Την περιποιούνταν. Την περιποιούνταν όπως μια γάτα, με αργή, μεθοδική γλύψιμο στην κεφαλή και στους ώμους της γατούλας, κάτι που ήταν αρκετά ασυνήθιστο για έναν σκύλο, ώστε η Κέιτ να το φωτογραφίσει και να στείλει τις εικόνες στη Δρ.
Χέντριξ και σε 2 συμπεριφοριστές ζώων που γνώριζε. Αυτό που βλέπετε, έγραψε ένας συμπεριφοριστής. Είναι υποκατάσταση μητρικής συμπεριφοράς. Ο σκύλος έχει διαβάσει τα σήματα στρες της γατούλας και έχει ανταποκριθεί σε αυτά. Συμβαίνει σε καταστάσεις διασταυρούμενων ειδών, όπου ένα ζώο είναι νεαρό και ευάλωτο, και το άλλο είναι σταθερό και κοινωνικά κινητοποιημένο. Δεν είναι συνηθισμένο. Δεν είναι συνηθισμένο. Δεν είναι κάτι που μπορείς να το σχεδιάσεις. Είναι πραγματικά σπάνιο. Η Σούρι άρχισε να κοιμάται κάθε νύχτα δίπλα στην Νις, τυλιγμένη μέσα στη ζεστασιά του παλτού της. Άρχισε να εξερευνά το διαμέρισμα με περισσότερη αυτοπεποίθηση, πηδώντας σε επιφάνειες, ερευνώντας γωνίες. Αλλά ελεγχόταν τακτικά από την Νις, όπως τα νέα ζώα ελέγχουν έναν αξιόπιστο φροντιστή όταν βγαίνουν σε άγνωστα μέρη. Όταν ένας γείτονας χτύπησε απρόσμενα την πόρτα ένα βράδυ και η Νις σηκώθηκε για να ερευνήσει, η Σούρι σηκώθηκε κι αυτή, με τα αυτιά μπροστά, παρακολουθώντας την πόρτα μαζί με το σκυλί. Δεν ήταν επιθετικότητα. Ήταν συγχρονισμός. Είχαν αρχίσει, με κάποιο λειτουργικό τρόπο, να λειτουργούν ως ενιαία μονάδα. Η Κέιτ έγραψε γι' αυτό όλη την ιστορία. Κατέθεσε ένα μεγάλο άρθρο για την υπόθεση με το ζωολογικό κήπο, τη διάσωση και τα επακόλουθά της. Πρόσεξε να διαμορφώσει σωστά τον δεσμό ανάμεσα στη Σούρι και την Νις, όχι ως κάτι χαριτωμένο και αναπαραγόμενο, αλλά ως κάτι που είχε προκύψει από συγκεκριμένες και άτυχες περιστάσεις. Η Σούρι είχε αποχωριστεί από τη μητέρα της σε πολύ μικρή ηλικία, είχε παραμεληθεί κατά τη διάρκεια μιας κρίσιμης περίοδου ανάπτυξης και είχε φτάσει σε μια κατάσταση ευαλωτότητας που την έκανε ιδιαίτερα ευαίσθητη στο να δεθεί με άλλο είδος. Η Νις ήταν μια εξαιρετικά ήρεμη, κοινωνικά ευφυής σκυλίτσα. Ο συνδυασμός ήταν ασυνήθιστος. Δεν ήταν ένα τυπικό παράδειγμα. Έγραψε επίσης το επόμενο μέρος, γιατί ήταν μέρος της ιστορίας. Περίπου 6 εβδομάδες μετά την επιστροφή της Σούρι στο σπίτι, η Κέιτ παρατήρησε ότι η Νις έτρωγε περισσότερο από το συνηθισμένο και κινείτο με το αργό, προσεκτικό ρυθμό ενός σκύλου που κουβαλάει επιπλέον βάρος. Κλείσε ραντεβού με το κτηνίατρό της, τη δρότερο Σάρον Κόβαλσκι, και πήγε την Νις για εξέταση. Η διάγνωση ήταν απλή. Η Νις ήταν έγκυος. Με βάση την εξέταση και το μέγεθος της Νις, η δράς Κόβαλσκι εκτίμησε ότι είχε ήδη περάσει το μέσο της περίοδου κύησης. Η Κέιτ δεν το ήξερε. Βονομγκάν. Η Νις είχε μείνει σε καταλύματα για μεγάλο Σαββατοκύριακο στα τέλη του χειμώνα, ενώ η Κέιτ κάλυπτε μια είδηση εκτός πολιτείας και η εγκατάσταση που είχε χρησιμοποιήσει ήταν αξιόπιστη, αλλά κάτι είχε σαφώς πάει απρογραμμάτιστα. Υδρόκρομ. Κόβαλσκι ήταν άμεση και πρακτική σχετικά με αυτό. Η Νις ήταν υγιής, η εγκυμοσύνη προχωρούσε φυσιολογικά και θα σχεδίαζαν ανάλογα. 19 ημέρες αργότερα, μια Πέμπτη το βράδυ, η Νις γέννησε 3 κουτάβια στο κρεβάτι του σκύλου στο υπνοδωμάτιο της Κέιτ. Η Κέιτ κάθισε μαζί της σε όλη τη διαδικασία και όταν τελείωσε, η Νις καθάρισε προσεκτικά κάθε κουτάβι και τα τοποθέτησε κοντά στην κοιλιά της, παραμένοντας πολύ ήρεμη, με τον τρόπο που οι νέες μητέρες γίνονται ήρεμες όταν τελειώνει η άμεση εργασία και αρχίζει η μακρά. Η Σούρι ήταν στο σαλόνι κατά τη διάρκεια του τοκετού, ξαπλωμένη στον καναπέ. Κάποια στιγμή τη νύχτα μπήκε στο υπνοδωμάτιο. Η Κέιτ, μισοκοιμισμένη στη καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι, ξύπνησε και βρήκε τη Σούρι να κάθεται στην άκρη του κρεβατιού, κοιτάζοντας τα κουτάβια. Η Νις ύψωσε το κεφάλι, κοίταξε το γατάκι και το χαμήλωσε ξανά. Δεν απομακρύνθηκε, δεν στάθηκε επιθετικά. Απλώς έκανε χώρο. Η Σούρι ανέβηκε στο κρεβάτι και κάθισε στο καμπύλο της κοιλιάς της Νις, δίπλα στα 3 κουτάβια. Ήταν μεγαλύτερη από αυτά. Σε 5 ή 6 εβδομάδες. Ήταν μερικά εκατοστά μεγαλύτερη από κάθε νεογέννητο. Αλλά τα τοποθέτησε ανάμεσά τους, χωρίς να τα ενοχλεί. Η στήλβωση του τρίχωμά της άγγιζε το λίο, σκούρο τρίχωμα των νεογέννητων, που ανυψώνονταν και κατέβαιναν με τον ίδιο αργό ρυθμό του ύπνου. Η Νις γύρισε το σώμα της ελαφρά προς τα μέσα, περιλαμβάνοντας και τα 4. Η Κέιτ δεν κοιμήθηκε ξανά. Κάθισε στην καρέκλα και παρακολούθησε τα 5 τους κάτω από το απαλό, κιτρινοπό φως του φωτιστικού υπνοδωματίου. Σκέφτηκε το ζωολογικό κήπο στην άκρη του αυτοκινητόδρομου, το λεπτό γατάκι μέσα στο κλουβί με σύρμα, τον παγωμένο συναγερμό που είχε το ίδιο το είδος. Σκέφτηκε την 2ωρη διαδρομή και το σχέδιο που είχε κάνει και δεν κράτησε, και τη νύχτα που η Νις είχε ξαπλώσει 2 πόδια μακριά από το κλουβί και η Σούρι είχε μετακινηθεί στην πλησιέστερη γωνία του σύρματος.
Σκέφτηκε πόσο πολύ είχε εξαρτηθεί από εκείνη την ήσυχη ανταλλαγή ανάμεσα σε ένα σκύλο και ένα γατάκι που δεν είχαν κανένα λόγο να εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον. Τα κουτάβια μεγάλωναν γρήγορα. Σε 3 εβδομάδες είχαν βρει τα πόδια τους. Σε 5 εβδομάδες άρχισαν να τσαλαπατιούνται στο πάτωμα του διαμερίσματος με τον άτακτο, άνοητο τρόπο των νεαρών σκύλων που δεν έχουν μάθει ακόμη να κατευθύνονται. Η Σούρι κινήθηκε ανάμεσά τους με την φυσική αθλητικότητα μιας γατούλας κοντά στην τίγρη, πηδώντας τον καναπέ και πίσω, τρέχοντας στο δωμάτιο, καμουφλαρισμένη πίσω από τα πόδια του τραπεζιού, στην έμπειρη στάση ενός είδους που κυνηγάει με ενέδρα. Τα κουτάβια την κυνηγούσαν. Τη άφηναν μερικές φορές να τους πιάσει. Την χτυπούσαν στη μύτη με το πόδι, με νύχια retracted, και έπεφταν το ένα πάνω στο άλλο, προσπαθώντας να ανταποκριθούν. Η Νις παρακολουθούσε από το κρεβάτι της με μια έκφραση που, αν ήταν άνθρωπος, θα φαινόταν σαν υπομονή με ήπια παρέτηση. Ήταν μια παράξενη μικρή ομάδα. Κανείς που την έβλεπε για πρώτη φορά δεν μπορούσε ακριβώς να βρει τη σωστή λέξη γι' αυτό. Δεν ήταν αγέλη. Δεν ήταν μια αδελφότητα. Ήταν κάτι που δεν είχε κατηγορία. Assembled από κομμάτια που δεν ανήκαν μαζί με οποιαδήποτε συμβατική λογική, κρατημένο ενωμένο από τη συγκεκριμένη και μη αναπαραγώγημη χημεία της αρχής τους. Η Σούρι δεν σταμάτησε να είναι μια τίγρης. Διατήρησε τα ένστικτα και τις συμπεριφορές του είδους της. Το κυνήγι, η αναρρίχηση, η μοναχική εγρήγορση που κουβαλούν οι τίγρεις ως βάση, αυτά δεν εξαφανίστηκαν. Αλλά ο κοινωνικός της κόσμος είχε διαμορφωθεί γύρω από την Νις και τα 3 κουτάβια και ήταν έτσι από την αρχή. Και αυτή η διαμόρφωση διαμόρφωσε τον τρόπο που κινείτο μέσα στις ημέρες της. Δεν ήταν ήρεμη με την έννοια της ήπιας ή αδιάφορης προς τον κίνδυνο. Ήταν δεμένη, που είναι κάτι διαφορετικό. Είχε ένα κέντρο. Και το κέντρο της ήταν αυτή η απίθανη οικογένεια σε ένα διαμέρισμα του Σιών. Όδρου Χέντριξ επισκέφθηκε 2 φορές εκείνη την περίοδο και κατέγραψε προσεκτικά τις παρατηρήσεις. 2. Η μακροπρόθεσμη τοποθέτηση της Σούρι τελικά οργανώθηκε μέσω μιας αδειοδοτημένης υπηρεσίας άγριας ζωής που είχε εμπειρία με κοινωνικοποιημένες τίγρεις και μπορούσε να της προσφέρει κατάλληλο χώρο, φροντίδα και την εταιρεία του προσωπικού που θα χρειαζόταν, δεδομένου ότι η απελευθέρωση δεν ήταν πλέον ρεαλιστική επιλογή. Το σχέδιο μετάβασης αναπτύχθηκε με πλήρη προσοχή στις κοινωνικές ανάγκες της Σούρι και η Κέιτ συμμετείχε σε κάθε βήμα. Ήταν μια σκεπτόμενη λήξη ενός κεφαλαίου και η προσεκτική αρχή ενός άλλου. Πριν από αυτή τη μετάβαση, υπήρξε ένα καλοκαίρι στο διαμέρισμα. Τα κουτάβια μεγάλωναν από στιβαγμένες τρίχες σε νεαρά σκυλιά με αυξανόμενα χαρακτηριστικά προσωπικότητας. Η Σούρι μεγάλωνε σε 1 λεπτό, alert νεαρό λαγόβοτσάλο, που ακόμα κοιμόταν δίπλα στην Νις κάθε βράδυ και χαιρετούσε κάθε πρωί, πηδώντας πάνω στον καναπέ και κελαϊδώντας μέχρι να βγει η Κέιτ από το υπνοδωμάτιο. Υπήρχαν απογευματινά στο μπαλκόνι του διαμερίσματος, όπου η Νις καθόταν στον ήλιο και τα κουτάβια συγκρούονταν το ένα πάνω στο άλλο κοντά. Και η Σούρι ξάπλωνε τεντωμένη πάνω στον κυκλίδωμα σαν ένα μικρό στίγμα με πιτσιλιστές και παρακολουθούσε τον δρόμο κάτω με την προσεκτική προσοχή ενός θηρευτή που δεν έχει τίποτα να κυνηγήσει και δεν αισθάνεται ιδιαίτερη επίγουσα ανάγκη. Ήταν συνηθισμένο και ήταν εξαιρετικό και κατά μεγάλο μέρος απλώς συνηθισμένο. Το τι έγραψε η Κέιτ στο τέλος της αναφοράς και τι εννοούσε ήταν αυτό. Ο δεσμός μεταξύ της Σούρι και της Νις ήταν πραγματικός. Δεν ήταν συναισθηματικός ή προβολή. Είχε βάρος, λειτουργία και διάρκεια. Αλλά προέκυψε από μια σειρά συγκεκριμένων συνθήκων. Πρόωρος διαχωρισμός, φυσική ευαλωτότητα, ο ιδιαίτερος χαρακτήρας ενός σκύλου, ο χρόνος μιας διανυκτέρευσης που έγινε κάτι περισσότερο. Και κανένα δεσμό σε αυτή τη σειρά δεν θα μπορούσε να είχε προγραμματιστεί. Άνθρωποι που διαβάζουν για δεσμούς μεταξύ διαφορετικών ειδών και συγκινούνται από αυτούς, μερικές φορές θέλουν να τους αναπαράγουν. Θέλουν να φέρουν ένα άγριο ζώο στο σπίτι και να το συστήσουν στον σκύλο τους και να παρακολουθήσουν κάτι όμορφο να συμβαίνει. Αντί γι' αυτό, σχεδόν πάντα, δημιουργούν μια επικίνδυνη κατάσταση για το ζώο και μια δύσκολη κατάσταση για τον εαυτό τους. Η Σούρι επιβίωσε από το ζωολογικό πάρκο, από τη μεταφορά και από τον διαχωρισμό από τη μητέρα της, όχι επειδή ήταν τυχερή, αλλά επειδή μια σειρά ανθρώπων πήραν προσεκτικές αποφάσεις υπό πίεση. Ο δεσμός με την Νις δεν ήταν η ανταμοιβή για αυτές τις αποφάσεις. Ήταν ένα παράπλευρο αποτέλεσμα, απροβλέπτο, που γεννήθηκε από το κενό ανάμεσα στο σχέδιο που είχε κάνει η Κέιτ και την πραγματικότητα στην οποία είχε επιστρέψει εκείνο το βράδυ του Απριλίου. Από την πλευρά της, η Νις δεν είχε καμία θεωρία σχετικά με όλα αυτά. Είδε ένα μικρό ζώο σε δυσκολία και ανταποκρίθηκε όπως ανταποκρίνεται στα περισσότερα πράγματα, σταθερά, χωρίς δράμα,
με τη σταθερή και απλοποιημένη θερμότητα ενός μεγάλου σκύλου. Το έκανε αυτό, και ένα γατάκι επέζησε και 3 κουτάβια γεννήθηκαν σε ένα σπίτι που ήδη γνώριζε κάτι για απροσδόκητες αφίξεις. Όταν η Κέιτ επέστρεφε στο σπίτι εκείνο το καλοκαίρι, τα έβρισκε διατεταγμένα με όποια διαμόρφωση δημιουργούσε η μέρα. Η Νις στο κρεβάτι, τα κουτάβια ξαπλωμένα στα πόδια της, η Σούρη τυλιγμένη κοντά της ή καθισμένη στο περβάζι, παρακολουθώντας το δρόμο. Το διαμέρισμα ήταν ζεστό και λίγο γεμάτο και μύριζε από σκύλο και από κάτι πιο άγριο. Έξω από το παράθυρο, το φως του Wyoming ήταν μακρύ και χριμπαρένιο και ομοιόμορφο, όπως το φως που μπαίνει στην αρχή του καλοκαιριού, όταν οι μέρες φαίνεται να διστάζουν να τελειώσουν. Ήταν ένα καλό μέρος για να είσαι. Για λίγο. Για όλους αυτούς ήταν αρκετό.